Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι η Λίμνη των Κύκνων που σας παρουσιάζουμε απόψε στη βραδιά μπαλέτου μαζί με τη Ζιζέλ είναι τα δύο μπαλέτα τα πιο δημοφιλή του ρεπερτορίου που εκφράζουν καλύτερα από κάθε άλλο την ιδέα που έχουν οι περισσότεροι για τον κλασικό χορό. Η Λίμνη των Κύκνων είναι ένα μπαλέτο όσο χρειάζεται αφηρημένο και όσο χρειάζεται ρεαλιστικό. Μας παρουσιάζει σε έναν κόσμο φανταστικό που δεν είναι όμως τόσο μακρινός ώστε να μην μας αγγίζει και μας δίνει τη δυνατότητα να ταυτιστούμε με πρόσωπα και καταστάσεις. Οι δημιουργοί της Λίμνης κατάφεραν αληθινά να βρουν το δρόμο εκείνο που αγγίζει την ευαισθησία μας, νικώντας τόπο και χρόνο. Μίλησαμε όμως για δημιουργούς. Το πιθανότερο πάντως είναι ότι ο ίδιος ο Τσαϊκόφσκι είχε πρώτος την ιδέα να γράψει ένα συμφωνικό μπαλέτο πάνω στην ιδέα ενός πλάσματος που μεταμορφώνεται σε κύκνο. Επηρεασμένος από τα αναγνώσματα, τους κύκνους του Hans Christian Andersen, τον Τσάρλ Ζαλτάν, του Πούσκιν, το κλεμμένο πέπλο του Μουζέους. Το θέμα της ανέφικτης αγάπης και της τραγικής κατάληξής της, η ιδέα ακόμη του κύκνου, ενός πλάσματος αμφιλεγόμενου που για μερικούς μέσα από τη λευκότητά του είναι η προσωποποίηση της γυναικείας αγνότητας, της γυναικείας ομορφιάς, της γυναικείας χάρης και μέσα από την επιθετικότητα και ορμητικότητά του αποκτά ιδιότητες τελείως αρσενικές. Όλα αυτά ήταν ιδιαίτερα αγαπητά στον συνθέτη και μπορούσε να εκφράσει μέσα από αυτά όλα τα προσωπικά του βιώματα, τα προσωπικά του φαντάσματα, αν θέλετε, παραμένοντας πιστός στον εαυτό του και, σημαντικό αυτό, χωρίς να σοκάρει το κοινό της εποχής του. Το μπαλέτο Μπαλσόι το 1875 παράγγειλε στο συνθέτη να γράψει τη μουσική και με πολύ χαρά ο Τσαϊκόφσκι έγραψε στον Ρίμσκι-Κόρσακοφ ότι από καιρό χαϊδεύω την ιδέα να δοκιμάσω τον εαυτό μου σε αυτό το είδος της μουσικής. Λίγο πριν, το ίδιο θέατρο είχε αρνηθεί την οπερά του Οντίν που καταπιανόταν με το γνωστό θέμα του Λαμότ Φουκέ και κάποια στοιχεία, μουσικά στοιχεία της όπερας αυτής συναντάμε στη Λίμνη των Κύκνων, όπως το θέμα του Κύκνου ή των Κύκνων και το μεγάλο αντάτζο από την δεύτερη πράξη στο παραδοσιακό ανέβασμα. Η πρώτη του μπαλέτου το 1877 ήταν μια αποτυχία εξαιτίας της ανιαρής κορογραφίας του Julius Reisinger και της κάπως δεύτερης διανομής. Τελικά το μπαλέτο ανέλαβε να το παρουσιάσει το θέατρο Μαριίνσκι της Αγίας Πετρούπολης, όπου βασίλευε ο Μαριούς Πετιπά και όπου είχαν ήδη ανεβάσει με επιτυχία την ωραία κοιμωμένη και τον καριοθράφστη πάντα του ίδιου συνθέτη. Πριν όμως προλάβουν να ζητήσουν από τον Τσαϊκόφσκι να ξανακοιτάξει τη μουσική του, ο συνθέτης πέθανε και έτσι δόθηκε το 1894 μια ειδική παράσταση στη μνήμη του με τη δεύτερη πράξη σε χορογραφία Λέβι Βάνοφ. Το 1895 ανέβηκε ολόκληρο το μπαλέτο, πρώτη και τρίτη πράξη χορογραφία Μαριούς Πετιπά, δεύτερη και τέταρτη πράξη οι επαναμανζόμενες λευκές πράξεις χορογραφία Λέβι Ιβάνοφ. Ακολούθησαν πολλά άλλα ανεβάσματα. Το 1901 ο Γκόσκι για τον μπαλέτο Μπαλσόι της Μόσχας έδωσε τη δική του ερμηνεία όπου εισήγαγε για πρώτη φορά τον κλόουν. Ακολούθησε η ερμηνεία του Μπουρμάιστερ για το μπαλέτο Στανισλάφσκι Νεμίροβιτς Τάτσενκο, του Μπαλονσίν που ήταν μια εκτεταμένη δεύτερη πράξη, του Κράνκο, του Έρικ Μπρουν και φτάνουμε στον Ουρέγεφ τελευταίο, ο οποίος ταύτισε τον παιδαγωγό Βόλφγκανγκ με τον μάγο Ρότμπαρτ. Η Νατάλια Μακάροβα έχει ερμηνεύσει τις περισσότερες από όλες αυτές τις ερμηνείες και δίκαια θεωρείται μία από τις μεγαλύτερες οντέτ οντίλ της τελευταίας 15 ετίας. Ας τη θυμηθούμε μια στιγμή στο μεγάλο αντάτζιο της δεύτερης πράξης με τον Άντωνι Ντάουλε και το Βασιλικό Μπαλέτο της Αγγλίας.